σήμερα ήρθε η Pomni. Την είχα παραγγείλει, δεν ξέραμε. Το ξέρετε. Ναι, λοιπόν. Ανοίγω την Pomni και αυτή. Oh my god. Oh my. Oh, κακό. Oh my god. Για να πει ανοίξει. Και παιδιά, αυτή είναι η Pomni. Wow. Αυτή είναι, παιδιά, η Pomni. Τέλεια. Σ' αρέσει εμένα πάρα πολύ. Περίμενα πάρα πολλές μέρες. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ναι, παιδιά, αυτό ήταν. Και κάντε like για η Pomni να βρει την έξοδο. Αντίο.